adesso sei. Cosa c'è? Quale luce lì nel fondo palpita? Saperlo io vorrei. Come mai la tua serenità è indecifrabile come la verità? Ma chi c'è dietro quel sorriso enigmatico? Capir di più vorrei. Dimmelo. Mona Lisa, sai, Mona Lisa, non dimmelo mai. Ho paura che ne soffrirei troppo. Chiunque sia non è chi può mettersi mai fra di noi. Oh, che sia per te un sogno di troppo. Wow. Skitch. Libera se ma se tu potrai dimenticarlo. Sembra che tu sia al di là di noi, un'isola persa nel mare ormai. Dove sei? Lontana, sembri quasi irraggiungibile. Capir di più vorrei. Dimmelo. Mona Lisa, sai, Mona Lisa, non dirmelo mai. Ho paura che ne soffrirei troppo. Chiunque sia non è chi può mettersi mai fra di noi. Oh, che sia per te un sogno di troppo. Libera se vuoi, ma se tu vorrai dimenticarlo. What is it? The last two winners are, well, on the 16th of August, the giraffe, and on the July, the goose. Vienna. Los ganadores de la próxima contrarreloj. Oh, we were amazed at how fast it was. There was a screen up before we even had cameras. Εποχής. Είναι χωρισμένη σε 9 διαμερίσματα, σε 9 χωρίσματα, γιατί με αυτόν τον τρόπο συμβολίζει το Συμβούλιο των 9 που κυβερνούσε την Σιένα και έχει κτίρια που είναι από το 13ο μέχρι το 14ο αιώνα. Τα πιο σημαντικά, το Παλάτσο Πούμπλικο στο Κυβερνείο, με τον Τόρε, τον πύργο Μάνια που κάνει τα 102 μέτρα, με σκαλοπάτια μπορεί να ανέβει και να έχει κάποιος άφους της πόλης, ενώ ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι το Παλάτσο Σαν Σεντόνι, αυτό με τα θα λέγαμε ρωμάνικη ρυθμού.
Στο κέντρο της πλατείας, αριστερά μάλλον, υπάρχει αυτή η σκρίνη, αυτό το τζάκι, ενώ από την άλλη πλευρά κάτω ακριβώς από τον τοίχο υπάρχει και αυτή η ανοιχτό παρελθόν, το οποίο είναι ένα θέμα πάνω από την κρίνει στην πλατεία Il Campo. Και το παρεκκλήσει προς τιμή της Παναγίας, όταν και για όσους γλίτωσαν από την Πανόλη, όταν είχαν πεθάνει τα 2 τρίτα της Χένα. Από τους 80.000 κατοίκους είχαν μείνει μόνο 15.000. Σιένα, το ντουόμο της μεσαιωνικής πόλης, ένας περίτεχνος ναός, πάρα πολύ ωραίος, με μεγάλα έργα Μποτιτσέλη και τα λοιπά και άλλων μεγάλων ζωγράφων εκείνης της περίοδου να τον κοσμούν. Από τους ωραιότερους ναούς του Ιταλία. Το έμβλημα της Ρώμης υπάρχει και στο ντουόμο της Σιένα. Σε πάρα πολλά σημεία της πόλης υπάρχει το σύμβολο της Ρώμης. Και απέναντι για ένα μικρό διάστημα η Σιένα αποτέλεσε πολύ πλούσιο κέντρο της περιοχής και απέκτησε υφαντουργία και εμπόριο υφασμάτων. Η Πανόλη εξολόθρευσε από τους τότε 100.000 κατοίκους της πλούσιας πόλης σε 70.000. Τότε άρχισε και η παρακμή της πόλης και την κατέλαβε η Φλωρεντία μετά από λίγο καιρό. Αυτούς τους σχεδόν 2 αιώνες η πόλη υπήρξε πραγματικά πολύ πλούσια και κέντρο των τεχνών.
όλον αυτό τον αναγεννησιακό και προαναγεννησιακό πλούτο η σύγχρονη Ιταλία θα έχει εκμεταλλευτεί στο έπακρο, και το αποτέλεσμα είναι να επισκέπτονται αυτή την πανέμορφη περιοχή της Ιταλίας 40 εκατομμύρια τουρίστες το χρόνο. Εμείς σαν Έλληνες, όταν με τα βίας συγκεντρώνουμε 16 εκατομμύρια το χρόνο, μπορούμε να κάνουμε τις συγκρίσεις και να βγάλουμε τα ανάλογα συμπεράσματα. Εδώ οι κυβερνήσεις έχουν φτιάξει πραγματικά μια τεράστια βιομηχανία που παρέχει πλούτο στις περιοχές αυτές, δουλειές, επαγγέλματα, και βέβαια όλα αυτά με μια πολύ μεταγενέστερη ιστορία από την ιστορία τη δική μας των Ελλήνων. Μπορεί κανείς να δει παντού όλα τα μεσαιωνικά κτίρια ανακαινισμένα, φροντισμένα, καθαρά. Υπάρχει τάξη, υπάρχει πειθαρχία. Με τον τουρισμό ασχολούνται μόνο οι ειδικοί, αυτοί που τον έχουν σπουδάσει, αυτοί που γνωρίζουν πώς να φερθούν, πώς να εξυπηρετήσουν, και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Καλλιτέχνες εκατοντάδες, κόσμος κάθεται, απολαμβάνει τη μουσική, τη ζωγραφική, το θέατρο του δρόμου. Ένας τόπος που έρχεσαι ευχαρίστως πολλές φορές, χωρίς να τον βαρεθείς, και που πραγματικά ξεκουράζεται η ψυχή σου. Το Duomo στη Σιένα, από την πίσω πλευρά, το πίσω μέρος, το Duomo που λειτουργεί ως μουσείο, είπαμε πριν. Γιατί μέσα υπάρχουν τυπογραφίες και έργα του Βοτιτσέλη και άλλων μεγάλων ζωγράφων της Φλωρεντιανής σχολής και της Αναγέννησης. Αυτό λοιπόν είναι το πίσω μέρος του μουσείου πλέον. Le fait qu'il y ait du dialogue, c'est tout, ça fait